Κυπριακό. Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Υπήρχε το δόγμα του Ελευθερίου Βενιζέλου, ο οποίος έλεγε: δεν μπορούμε να διεκδικήσουμε την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα εάν δεν υπάρχει συνένεση με τη Βρετανία. Εάν το κάνουμε, αυτό θα δημιουργήσει μεγάλα προβλήματα. Αυτό ήταν το δόγμα του Βενιζέλου. Εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα ζήτησε να πάρει την Κύπρο με τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και όταν έγινε στο Παρίσι, όταν έγιναν οι ειρηνευτικές, δεν μας επέτρεψαν να βάλουμε το αίτημα στο τραπέζι. Είχαμε τις άλλες περιπέτειες εμείς, δεν πήραμε την Κύπρο. 1931, πρέσβης της Ελλάδας στην Κύπρο ήταν ο κύριος Αλέξιος Κύρου, ο οποίος κατηγορείται ότι ήταν αυτός ο οποίος διοργάνωσε μία εξέγερση εναντίον των Άγγλων 1931. Μια εξέγερση, τότε οι Έλληνες της Κύπρου κατέλαβαν σχεδόν όλα τα κυβερνητικά κτίρια της Βρετανίας, τα απικιοκρατικά. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν υπήρχε άλλο σχέδιο, στη συνέχεια οι Άγγλοι ξαναπήραν τον έλεγχο της κατάστασης. Για να φτάσουμε στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν έφυγε η κυβέρνηση από εδώ, εμείς ζητήσαμε, πήγε στην Κρήτη και από την Κρήτη ζητήσαμε να πάει στην Κύπρο. Και οι Άγγλοι δεν μας επέτρεψαν να πάει στην Κύπρο, λέει: πάτε στο Κάιρο. Τι δουλειά έχουμε εμείς στο Κάιρο? Εμείς είμαστε Έλληνες, να πάμε στην Κύπρο. Όχι. Γιατί? Για να μην τη διεκδικήσουμε μετά το τέλος του πολέμου. Και μετά το τέλος του πολέμου μας βγάλαν έναν εμφύλιο πόλεμο και έτσι όταν έγινε στο Παρίσι η συνδιάσκεψη για να δούμε τι θα πάρει ποιος, δεν δέχτηκαν να βάλουμε την Κύπρο. Ήμασταν μια δύναμη χώρα σε εμφύλιο πόλεμο και έτσι πήραν μόνο τα Δωδεκάνησα. Φτάνουμε στο 1950. Το 1950 λοιπόν, εκεί η Εκκλησία διεξάγει δημοψήφισμα και το δημοψήφισμα βγάζει 55% ένωση με την Ελλάδα. Δηλαδή μας απέκτησαν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά οι Έλληνες της Κύπρου και οι Έλληνες της Ελλάδας κινήθηκαν να ανατρέψουν αυτή την κατάσταση. Είναι η περίοδος που έχει αρχίσει ο αντιαπικιακός αγώνας σε όλη την Βρετανική Αυτοκρατορία. Και εκεί λοιπόν συμβαίνει το εξής, θα έλεγα, περίεργο. Υπάρχει ένας υπουργός εξωτερικών, τώρα μου διαφεύγει το όνομά του, που είχε πει ποτέ, never, δεν πρόκειται ποτέ να δοθεί η Κύπρος στην Ελλάδα. Παρόλα αυτά, ο Παπάγος λέγεται ότι επηρεάστηκε από τον Κύρου. Αυτός δηλαδή που έκανε την εξέγερση το 1931, ήταν σύμβουλός του νομίζω. Εν πάση περιπτώσει, ο Παπάγος αποφασίζει να διεθνοποιήσει το Κυπριακό. Και η Ελλάδα καταθέτει αίτημα στη Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών για πρώτη φορά το 1954 για την αυτοδιάθεση της Κύπρου. Εκεί λοιπόν η εξέλιξη είναι αρνητική και συνεχίζει. Γιατί υπήρχε, η Βρετανία ήταν κυρίαρχη στον ΟΗΕ, κυρίαρχη στο ΝΑΤΟ, είχαμε μπει από το 1952 στο ΝΑΤΟ, οπότε το αίτημα της Ελλάδας δεν βρήκε ανταπόκριση. Και τότε όμως οι Άγγλοι
για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την δυναμική αυτή και στην Κύπρο και στην Ελλάδα που οδηγούσε στην ένωση της Κύπρου με της Ελλάδας, βάζουν την Τουρκία και δηλώνει και αυτή στον ΟΗΕ ενδιαφερόμενο μέρος για το Κυπριακό. Είναι η πρώτη φορά που η Τουρκία μετά το 23 δεν είχε πει, ξέρετε, είχε μειονότητες και κοινότητες τουρκικές σε όλες τις χώρες, πολλαπλάσιες σε αριθμό από ό,τι στην Κύπρο. Οι Άγγλοι την έβαλαν και έτσι λένε, δήλωσε και εσύ ενδιαφερόμενοι. Ακούστε την ιστορία πώς πάει. Δεύτερη προσφυγή η Ελλάδα κάνει το 1955, ενώ ήδη έχει αρχίσει ο αγώνας της ΕΟΚΑ 1 Απριλίου του 1955. Και αυτή η αποτυχία, εκτρή αποτυχία, και τι κάνουν οι Άγγλοι? Συγκαλούν τριμερή τον Ιούνιο του 1955, συγκαλούν τριμερή για το Κυπριακό και εκεί κάνει το μέγα λάθος η Ελλάδα και δέχεται να συζητήσει η Αγγλία, η Ελλάδα και η Τουρκία το Κυπριακό. Τον Ιούνιο γίνεται η πρόταση και ενώ είναι σε εξέλιξη οι τριμερείς, γίνονται τα γεγονότα στην Κωνσταντινούπολη 5-6 Σεπτεμβρίου, 6-7 Σεπτεμβρίου και καταστρέφεται ο ελληνισμός Κωνσταντινούπολης. Οι Άγγλοι το έκαναν. Τώρα αυτά τις βόμβες και τα λοιπά, όλα είναι το παιχνίδι των Άγγλων. Και έτσι κάνουμε το τραγικό λάθος και από τότε καθιστούμε ισότιμο συνομιλητή για το Κυπριακό την Τουρκία. Ήταν η μεγάλη μπιπ των Άγγλων απέναντι στην Ελλάδα. Αυτούς που θέλουν να βάλουν την Αγγλία να μας κάνει την υπηρεσία πληροφοριών. Έτσι. Αυτούς. Για προσέξτε. Προσέξτε να υποδουλώσουμε την Ελλάδα και τον 22ο αιώνα, όχι τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, προχωράμε. Τρίτη προσφυγή. 1956 την καταθέτει ο Αβέροφ. Ο Αβέροφ, ο οποίος έχει κατηγορηθεί για στενές σχέσεις με τη Βρετανία. Λένε ότι φορούσε και ότι τέλος πάντων ότι βρέθηκε στην Ιταλία στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο με αγγλικά τζιπ. Για να πάμε τέταρτη προσφυγή το 1957, εκεί η Ελλάδα ζητάει πάλι την αυτοδιάθεση. Έχουμε πάρει 31 θετικές ψήφους, 23 αρνητικές και 24 αποχές. Δεν συμπληρώσαμε τα 2 τρίτα και το θέμα έμεινε έτσι, γιατί αν είχε βγει μια τέτοια απόφαση θα μπορούσε να ήταν συμβουλευτική και πάλι. Για να φτάσουμε το 1959 στις συμφωνίες Ζηρίκης και Λονδίνου, για τις οποίες ο Σεφέρης, τότε πρέσβης της Ελλάδας στο Λονδίνο, είχε πει αν τις υπογράψουμε βάζουμε τους Τούρκους στην Κύπρο. Επαληθεύθηκε, τον είχαν αποκλείσει τότε, έχει γράψει και βιβλίο για το θέμα. Και ο Τάσος Παπαδόπουλος, πρώτος υπουργός της κυβέρνησης 23 ετών τότε του Μακαρίου, ήταν ο μόνος που ήταν αντίθετος σε αυτές τις συμφωνίες. Στην αγγλοκρατούμενη απικία Κύπρο, τη δεκαετία του 50, οι πιο υψηλόμισθοι καθηγητές του Παγκύπριου Γυμνασίου αμείβονταν με 350 λίρες τον χρόνο, κάτι λιγότερο από 30 λίρες το μήνα. Ο μισθός ενός αστυνομικού της απικιοκρατίας ήταν 12 λίρες το μήνα. Με 2 λίρες μπορούσε να αγοράσει ένα καλό ποδήλατο. Ένα καινούριο αυτοκίνητο έκανε 250 λίρες και ένα καινούριο γεωργικό τρακτέρ 800 λίρες. Χρήσιμα είναι τα αριθμητικά αυτά στοιχεία για να μετρηθεί χρηματικά και το ύψος της προδοσίας. Από τις αμοιβές που προσέφεραν δημοσίως οι Εγγλέζοι απικιοκράτες, εντεταλμένοι της κυβέρνησης του Her Majesty στην Colony of Cyprus, για να εξασφαλίσουν πληροφοριοδότες, προδότες δηλαδή των καταζητουμένων από τους Άγγλους αγωνιστών της ΕΟΚΑ, τα χρόνια της Κυπριακής Επανάστασης 1955-1959. Καινούργια χαρτονομίσματα της τότε Κυπριακής Λίρας με τη μορφή της νέας τότε βασίλισσας της Βρετανίας Ελισάβετ Β τύπωσαν οι απικιοκράτες την 1η Ιουνίου του 1955. Από την έναρξη του ένοπλου εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα για την αποτείναξη του αγγλικού ζυγού και την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα, Παρασκευή 1η Απριλίου του 1955,
Ο πρώτος καταζητούμενος που επικηρύχθηκε ήταν ο έφεδρος ανθιπροαγωγός του ελληνικού στρατού Γρηγόρης Πιερή Αυξεντίου από τη Λύση. Διασώζονται οι αφήσεις που τυχοκολούσαν οι Εγγλέζοι επικήρυσσοντάς τον με το ποσό των 5.000 λιρών. Δηλαδή όταν μπορούσε να αγοράσει ένα αυτοκίνητο τότε, που αυτοκίνητο έπαιρναν μόνο οι πλούσιοι, με 250 λίρες έπαιρνες πόσα αυτοκίνητα? 20 αυτοκίνητα. Φανταστείτε το ποσό που έδιναν, μυθικό για την εποχή. Έδιναν 5.000 λίρες όποιος έδινε πληροφορίες για τον Αυξεντίο. Με 3 στη σειρά φωτογραφίες του Αυξεντίου, τυπωμένη στην αφίσα επικήρυξη με την ορθογραφία της εποχής, έγραφε αμοιβή 5.000. Ποσό 5.000 λιρών θα καταβληθεί εις μετρητά ως αμοιβή εις ιονδήποτε πρόσωπον το οποίο ήθελε παράσχει πληροφορίας δυναμένες να οδηγήσουν εις την ανακάλυψη και σύλληψη ζωντανού ή νεκρού του επικηρυγμένου τρομοκράτου και υπαρχηγού της ΕΟΚΑ, πρώην αξιωματικού του ελληνικού στρατού Γρηγόρη Πιερή Αυξεντίου. Ούτως είναι ηλικία σε 29 ετών, ύψους 5 ποδών και 10 ιντζών, λεπτής σωματικής διαπλάσεως, με μαύρα μαλλιά, μελαχρινός με μαύρον μίστακα. Ο δικός μου άσπρεσε. Πληροφορία δίνανται να παρασχεθούν προς ιονδήποτε αστυνομική ή στρατιωτική αρχή, είτε προφορικός είτε εγγράφος. Εις περίπτωση εγγράφων πληροφοριών δύναται να γίνει υπό του πληροφοριοδότου χρήσης ψευδονύμου. Εις ιονδήποτε πρόσωπον το οποίο θα δώσει πληροφορίες θα του παρασχεθεί εάν το επιθυμεί προστασία δια την ασφάλειά του και ευθύς άμα τη συλλήψη του επικηρυγμένου τρομοκράτου θα του καταβληθεί η ανωτέρω αμοιβή εις μετρητά και δωρεάν μεταφορά υπό βρετανική προστασία τόσο του ιδίου όσο και των μελών της οικογένειάς του εις ιανδήποτε χώρα του εξωτερικού. Αυτή είναι η προκήρυξη, η επικήρυξη. 3 Μαρτίου 1957 οι προδότες οδήγησαν μια ταξιαρχία των Αγγλικών στρατευμάτων που περικύκλωσαν το κρυσφύγιο του Αυξεντίου κοντά στο μοναστήρι της Παναγίας του Μαχερά. Τον κάλεσαν να παραδοθεί. Τους βροντοφώναξε «Μολόν λαβέ» και τους έριξε τις θανατηφόρες ρηπές του αυτόματου όπλου του. 10 ώρες κράτησε η μάχη στο Μαχερά. Έριξαν από τα ελικόπτερά τους βενζίνη στο κρυσφύγετο και τον έκαναν ολοκαύτωμα. Μπροστά στα μάτια και τις κινηματογραφικές μηχανές των ξένων δημοσιογράφων, τους οποίους οι ίδιοι οι Εγγλέζοι είχαν μεταφέρει εκεί από τα χαράματα. Ιανουάριο του 1956, μετά από άλλη προδοσία, οι Εγγλέζοι συνέλαβαν τον άλλο κορυφαίο της ΕΟΚΑ, τον Κυριάκο Μάτση, γεωπόνο πτυχιούχο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Τον οδήγησαν στα φρικτά βασανιστήρια των ανακρίσεων του αστυνομικού σταθμού Ομορφίτας στη Λευκοσία. Δεν το απέσπασαν καμία πληροφορία. Εκεί έσπευσε να τον δελεάσει ο αρχιδήμιος της αποικιοκρατίας κυβερνήτης της αποικίας στρατάρχης Σερ Τζον Χάρτινγκ, ο οποίος είχε αποφασίσει να εξορίσει από την Κύπρο τον εθνάρχη Μακάριο και να συλλάβει ή να σκοτώσει τον αρχηγό Διγενή προκειμένου να εξαλείψει τελειωτικά την επανάσταση της ΕΟΚΑ. Έχοντας πλάι του 5 ανακριτές στην Ομορφίτα, ο ίδιος ο Χάρτινγκ πρόσφερε στον Κυριάκο Μάτση 500.000 λίρες, όχι, 500.000 λίρες και χιλιάδες μέτρα έκτασης γης στην Αυστραλία ή στη Νέα Ζηλανδία προκειμένου να τους καταδώσει που κρυβόταν ο αρχηγός της ΕΟΚΑ. Προσέξτε, 500.000 λίρες. Ο Μάτσης σήκωσε το χέρι του, χτύπησε τη γροθιά του στο τραπέζι και με θυμό είπε στο Χάρτινγκ: «Εξοχότατε, λυπούμε που δεν έχετε αντιληφθεί με ποιον συνομιλείτε. Πρέπει να ξέρετε ότι εμείς ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα, αλλά περί αρετής». Και σηκώθηκε, άνοιξε την πόρτα προτού αντιδράσουν οι ανακριτές του και κατέβηκε από τη σκάλα στο κελί του. Ο Κυριάκος Μάτσης απέδρασε τον Νοέμβριο του 1956 από τα κρατητήρια Κοκκινοτριμηθιάς, ανέλαβε το μεάρχης των ανταρτών της ΕΟΚΑ στην επαρχία της Κερίνιας. Στις 19 Νοεμβρίου 1958, μετά από προδοσία ένα σύνταγμα του Βρετανικού στρατού και Τούρκοι επικορηγοί, περικύκλωσαν το κρυσφύγετό του στο Δίκομο. Τον κάλεσαν να παραδοθεί. «Αν θα βγω πυροβολώντας», τους απάντησε. Τον ανατείναξαν έχοντας στα χέρια του 2 αυτόματα όπλα. Εδώ να πω κάτι. Καλά, οι Έλληνες έκαναν έναν αγώνα, δεν έκαναν εναντίον των Τουρκοκυπρίων, ούτε εναντίον της Τουρκίας, εναντίον των αποικιοκρατών. Οι Τουρκοκύπριοι με ποια μούτρα
εμφανίζονται μπροστά μας τώρα, όταν τότε ήταν τους απικιοκράτες? Με ποια μούτρα, σαν δεν τρέπονται? Θα μου πείτε, ήταν και μερικοί πρόδοτες δικοί μας. Αλλά λένε ότι βασικά όλοι οι Τουρκοκύπροι ήταν με τους απικιοκράτες. Λοιπόν, εκείνο το ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα, ο Μάτσης το θυμόταν από του αρχαίου Ηροδότου την ιστορία, όπου περιέγραφε την ελληνική αντίσταση στους Πέρσες εισβολής των Μηδικών πολέμων το 480 π.Χ. και γράφαμε προετών με τον Ηρόδοτο Παραμάσχαλα. Μηδισμός, όρος όμοιος και αναλύωτος στην ελληνική γλώσσα επί 2.500 χρόνια. Η προσχώρηση στον εχθρό, στους Μύδους Πέρσες του Ξέρση, εναντίον της ίδιας του της πατρίδας. Και πάντως η διαχωριστική γραμμή ήταν έκτοτε και είναι πάντοτε σαφής και ευδιάκριτη. Οι μηδίζοντες από τη μία πλευρά και οι αντιστεκόμενοι από την άλλη. Και η ειδοποιώς διαφορά, η αληθεστέρα ουσία, τότε έκτοτε και πάντοτε μία. Ελευθερίης γλυχόμενη, αμυνεύμεθα ούτως όκος αν και δεινόμεθα. Η λαχτάρα της ελευθερίας μας παρακινεί να τον αντιμετωπίσουμε, να αμυνθούμε με όση δύναμη έχουμε, απάντησαν οι αρχαίοι Αθηναίοι στις δελεαστικές προτάσεις του Πέρση εισβολέα για συμβιβασμό. Για συμβιβασμό. Τι έλεγαν οι Έλληνες τότε και τώρα τι λέμε στους Τούρκους που λένε να συμβιβαστούμε, να δούμε μετά. Εκείνο το ελευθερίες γλυχόμενη της Ηροδότου ιστορίας και την ανδριωμένη δυναμική του, η οποία παρήγαγε ως προϊόντα τον Μαραθώνα, τις Θερμοπύλες, το Αρτεμίσιο, τη Σαλαμίνα, τις Πλατεές, το πάντες αυτοπροαιρέτως αποθανούμε και ου φυσόμεθα τη ζωή ημών του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, το οι Έλληνες δεν κάνουν ποτέ ειρήνη με τον οχθρό όπου κατακρατεί τον τόπο τους, του Ρίγα Φεραίου του Βελεστινλή, το 21, το 12-13, την Πίνδο, το Γοργοπόταμο, τον Μαχαιρά, το Δίκομο, τον Αχυρώνα στο Λιοπέτρι, τις προδομένες Κυπριακές Θερμοπύλες του 1974, το αντιλήφθηκε μένοντας με ανοιχτό το στόμα και το είπε με δικά του λόγια ο πρωτοξάδελφος του Ξέρση, γιος του Αρταβάνου, αδελφού του Δαρίου από την ίδια μάνα, την Ιστάσπη, ο Τριτενχέμης στο Μαρδόνιο τον Στρατάρχη. Κίους επάνδρας ήγαγες μαχισωμένους σημαίας, ή ου περί χρημάτων των αγώνα πιεύονται, αλλά περί αρετής. Με τι άνδρες μας έφερες να δώσουμε μάχη? Με άνδρες που δεν αγωνίζονται για τα χρήματα, αλλά για να δείξουν τη λεβεντιά τους. Την περσική εκείνη του Τριτενχέμη, Τριταντέχμη διαπίστωση περί των μη μηδισάντων Ελλήνων, είναι που θυμήθηκε και αντέταξε κατάμουτρα στο στρατάρχη κυβερνήτη της Colony of Cyprus, Sir John Harding, και στις χιλιάδες λίρες του στα κρατητήρια βασανιστήρια της Ομορφήτας ο Τισεώκα Κυριάκος Μάτσης. Ου περί χρημάτων των αγώνα ποιούμεθα. Στον πληθυντικό εμείς ποιούμεθα. Ποιοι είμαστε εμείς? Όσοι ελευθερίες γλυχόμενοι, όσοι δεν μηδίζουμε αλλά αντιστεκόμεθα, όσοι ιού φυσόμεθα τη ζωή ημών. Το όσοι δεν σημαίνει κατά ανάγκην όλοι. Ποτέ δεν συνέπιπταν τα δύο. Και τίθεται, εκφέρεται, γράφεται και υπογραμμίζεται το όσοι, ακριβώς για να δείξει και να εκθέσει και να διαπομπεύσει ότι δεν είναι όλοι. Και δεν είμαστε όλοι, διότι υπήρξαν και μηδίσαντες και υπάρχουν. Για διαφορετικούς βεβαίως λόγους ο καθένας τους. Τόσοι αιώνοι πέρασαν, τόσες πράξεις, διαπράξεις, ενέργειες και παραλήψεις πρεπούμενων ενεργειών, και εκ του εμφανούς και δόλιες αφανείς υποχθόνιες στάσεις μηδισμού γνωρίσαμε, οι δικαιολογίες θα έλειπαν. Κερδαλαιότερον εστί ομολογίην το Πέρση, μάλλον υπερπολεμέην. Πιο κερδοφόρα η συνδικολόγηση με τον Πέρση παρά αν τον πολεμούμε. Ήξεραν και το έλεγαν οι αρχαίοι Αθηναίοι το 480 π.Χ. όταν οι ίδιοι αποφάσιζαν το δεύτερο, το πολεμέην. Και μάλιστα απαιτούσαν από τους άλλους Έλληνες να τους αναγνωρίσουν ότι το ημέτερον φρόνημα σαφέως ότι ουδαμά προδώσομεν την Ελλάδα. Έτσι, καθαρά και ξάστερα και χωρίς μισόλογα και χωρίς ενοτυφίες, ελευθερίες γλυχόμενοι, πολεμέιν και ας πάει στο διάβολο το κερδαλαιότερον. Θέλει κανείς να θυμίσουμε τι ήταν το κερδαλαιότερον? Τι τους είχε υποσχεθεί ο κατοχικός ηγέτης Μαρδόνιος και ο Ξέρσης? Είναι να σου φύγει το καφάσι από τις συμπτώσεις. Τους υποσχέθηκε γερές αποζημιώσεις για τις περιουσίες τους.
τους υποσχέθηκε χοντρά λεφτά για τις οικονομικές τους επιχειρήσεις, τους υποσχέθηκε και τις αγκάλες του. Για τον έσχιστο τον εφιάλτη προδότη των Θερμοπυλών δεν έγινε γνωστό το ακριβές ποσό του κερδαλαιότερου και αν ήσαν τριάκοντα ή μυριάκες τριάκοντα τα αργύρια. Γνωστό ήταν ότι καθώς πήγαινε αυτοπροσώπως στον Ξέρξη για να του προδώσει τη μυστική ανοπαία ατραπό, προσδοκούσε μεγάλη αμοιβή. Μέγα τι παραβασιλέως δοκαίων ίσεστε. Πόσο μέγα ήταν το καταβληθέν παραμένει άγνωστο. Γνωστό είναι ότι μετά τις Θερμοπύλες οι πυλαγόρες επικήρυξαν το κεφάλι του και ότι ο Αθηνάδης από την τραχίνα τον καθάρισε. Οι μυδίσαντες και οι έκτοτε μυδίζοντες λοιπόν από τη μία πλευρά, έκαστος για τους δικούς του λιγότερο ή περισσότερο κερδαλαιότερους λόγους, έκαστος με τη δική του σφοδρότητα ή ογκομαχητό, με τη δική του ποσότητα ή ελαχιστότητα και για το δικό του έκαστος χρονικό διάστημα. Ανεξαρτήτως της αποκαλούμενης εκάστοτε πραγματικής ζημιάς, η διακύμαση παραμένει πάντα στους ίδιους 3 βαθμούς, από το αισχρό μέχρι το έσχιστο. Από την άλλη, οι ου περί χρημάτων, αλλά περί αρετής αγωνιζόμενοι, οι αρνούμενοι να μηδήσουν, οι απορρίπτοντες στο μηδισμό, έκαστος για τους δικούς του λόγους τιμής και αξιοπρέπειας, έκαστος με όσες δικές του δυνάμεις δύναται, ελευθερίες γλυχόμενος. Η ποσότητα και η ποιότητα μετριέται, ιεραρχείται κατά αξίαν, κατά ανδρίαν κυρίως η αρετή και κάποιοι ξεχωρίζουν περισσότερο, αριστεύουν. Ακόμα και ανάμεσα στους αιωνίους αριστεύσαντες στις Θερμοπύλες υπήρξαν και διακρίθηκαν οι πιο άριστοι των αρίστων. Από όλους περισσότερο ο Διηναίκης ο Σπαρτιάτης, εκείνος που εκτός όλων των άλλων ανδραγαθημάτων του έμεινε στην ιστορία επειδή όταν άκουσε πως ήσαν τόσο πολλοί οι μύδοι ώστε τα βέλη τους θα έκρυβαν τον ήλιο, απάντησε χαρούμενος ότι η μάχη θα διεξαγόταν υποσκιά, υποσκύει, για να μην τους παιδεύει και ο ήλιος του Αυγούστου. Άραγε, έτσι δεν γραφόταν πάντοτε αιώνες τώρα η ιστορία των Ελλήνων? Έτσι δεν γραφόταν πάντοτε η ιστορία του ανθρώπου? Ακούστε, διαβάζοντας το κείμενο του Λάζαρο Μαύρου, διαπιστώνει κανείς ότι βρισκόμαστε σε ένα επικίνδυνο στάδιο του αφελληνισμού και του εκβαρβαρισμού των Ελλήνων και βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Πολλά από αυτά δεν τα ήξερα, εδώ τα διάβασα. Σκεφτείτε τι γίνεται στους σημερινούς νέους και πού βρισκόνται. Ένα πράγμα μόνο θα πω. Οι Έλληνες είμαστε ένα αποπροσανατολισμένο και παραστρατημένο έθνος.